GR Express Weekend έρχεται για μία ακόμη φορά κοντά σας. Η αγνή παρέα να προετοιμαστεί, γιατί αυτή την εβδομάδα, Έλενα, έγινε χαμός. Και όταν λέω Έλενα, λέω Έλενα Σωτηροπούλου. Θοδωρής Ζακιτζής, όπως πάντα. Και εσείς εδώ για 2 ολόκληρες ώρες. Μην χάνετε την ευκαιρία να μάθετε το τι έγινε την εβδομάδα που πέρασε στην ελληνική showbiz και την αποκωδικοποίηση που θα κάνουμε και τις πληροφορίες που θα σας δώσουμε και θα το κουτσομπολέψουμε δυναμικά το πράγμα. Σημαντικό αυτό. Πάντα το κουτσομπολεύουμε δυναμικά. Έτσι, εννοείται αυτό. Εμείς πάντα δίνουμε αυτό που δεν δίνουν οι άλλοι. Γιατί όπως λέει μπροστά εκεί στο super της εκπομπής, η αλήθεια για τη showbiz χωρίς φίλτρα είναι εδώ, στο GR Express. Και βέβαια, στην εκπομπή μας παίζουμε και πολύ καλή μουσική. Τραγούδια τα οποία έχουν γράψει τη δική τους μεγάλη ιστορία, που ίσως να είναι η δική σας ιστορία. Και όπως πάντα ξεκινάμε με 2 τραγούδια, τα οποία έχω ετοιμάσει. Εγώ τα έχω ετοιμάσει. Δικτακτορία έχουμε στο θέμα της μουσικής και τα βλέπουμε τώρα. Μέχρι τώρα έχει γίνει ένας χαμός. Έχουν γίνει πράγματα τις προηγούμενες μέρες. Έχουν γίνει σφαγές. Έχουν γίνει πλακώματα. Έχουν βγει στη φόρα τα πάντα. Εμείς έχουμε δικαιωθεί, τουλάχιστον στις πληροφορίες που δίναμε σχετικά με τη Σταματίνα Τσιμψιλή. Αυτή η συνέντευξη που έδωσε ο Δημήτρης Παπανώτας. Ο Πανώτας ήταν παιδιά ισοπεδωτική, όμως δεν θα ξεκινήσω με αυτό. Θα ξεκινήσω με κάτι πάρα πολύ light, γιατί ξέρεις, έδωσε μια συνέντευξη στην Αμιγιάμι. Η Τάμτα. Η Τάμτα, ναι. Όπου η Τάμτα μου έκανε εντύπωση που πήγε και. Βέβαια, εντάξει, δεν είναι κακό. Η κοπέλα είναι πολύ καλή και στο podcast που κάνει. Αλλά μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση η Τάμτα. Να ξέρεις, τα είπε όλα, δεν άφησε τίποτα. Και όταν σου λέω δεν άφησε τίποτα, το εννοώ. Παρέμεινες παντρεμένη. 6 χρόνια, ναι. Άρα και φοιτησες και ήσουν κανονικά. Ναι. Έφυγα ακριβώς μετά το χωρισμό. Ήταν ο λόγος που φύγατε? Ουσιαστικά ναι. Είχε φύγει η μαμά μου πολλά χρόνια πριν. Δηλαδή εγώ γέννησα την Άννη τον Νοέμβριο και η μαμά μου, αν θυμάμαι καλά, το 95 γέννησα την Άννη. Η μαμά μου 96, αρχές του 96, έφυγε από τη Γεωργία για να έρθει να εργαστεί εδώ. Η μαμά σου ήταν στην Ελλάδα με τον αδερφό σου? Όχι, ήταν μόνη της. Σκέψου ότι 3 χρόνια δεν την είχα δει, δεν μπορούσε να έρθει. Γιατί άμα γυρνούσε δεν μπορούσε να φύγει. Δεν μπορούσε να ξαναγυρίσει πίσω. Οπότε είχε αφήσει και τον αδελφό μου. Όχι σε μένα προφανώς, στον ξάδελφό της στη Τυφλίδα, όπου κυρίως εκεί μεγάλωσε αδελφός μου. Εγώ παντρεμένη και η μαμά μου έφυγε να βοηθήσει, όχι να βοηθήσει, για να επιβιώσει ο αδελφός μου εδώ και να με βοηθήσει και εμένα, ξέρεις. Οπότε εσύ πήρες την απόφαση να φύγεις μόνη σου, όχι με το παιδί σου? Με το παιδί, εγώ έφυγα με το παιδί. Όμως και εσύ τότε μπορούσες να βγάλεις πράσινη κάρτα? Βέβαια. Άρα ήρθες παράνομα? Όχι, ήρθα κανονικά, μου δώσανε βίζα. Δηλαδή ήρθες τύπου διακοπές, ξέρω. Ναι. Και κοίταξε, εγώ όταν ήρθα δεν σκόπευα να μείνω εδώ για πάντα. Θα ξαναεπέστρεφα πίσω, θεωρητικά. Αυτό ήταν το σχέδιο. Δηλαδή να κάτσω μήνες, 1 χρόνο, να ηρεμήσουν λίγο τα πνεύματα και ξέρεις, να πάω πίσω. Πνεύματα κάπως ηρεμήσανε, αλλά δεν γύρισα εγώ. Δεν γύρισα εγώ πίσω. Τα πνεύματα εννοείς από το χωρισμό σου? Ναι, ρε παιδί μου, ναι. Να ρωτήσω, άμα επιτρέπετε και άμα δεν μου απαντάς, χωρίσατε, εννοείς δεν ήθελε ο άντρας σου τότε να χωρίσει? Ναι, ήταν πολύ ερωτευμένος ακόμα. Και εσύ είπες δηλαδή, όχι για κάποιο άλλο λόγο και δεν ήθελε να χωρίσουμε. Ναι. Δεν ήθελε. Όχι. Αλλά εσύ ήσουν πολύ. Οπότε εγώ ήμουν πολύ αποφασισμένη. Ναι, ήμουν πολύ αποφασισμένη. Δηλαδή δεν. Ξέρεις τι γίνεται. Πλέον τα podcast και οι συνεντεύξεις στο YouTube αρχίζουν και ισοπεδώνουν την τηλεόραση με την έννοια ότι επιλέγουν τα δημόσια πρόσωπα, όπως ας πούμε είναι και η Τάμτα, μια πολύ καλή τραγουδίστρια, να βγάζουν τα ισόψυχά τους όχι στις εκπομπές, αλλά στα συγκεκριμένα podcast. Ναι, γιατί τους δίνει το χρόνος. Δηλαδή αυτό που χρειάζονται για να μπορούν να αναπτύξουν αυτό, μην μείνει κάτι στη μέση ή αν είναι μαγνητοσκοπημένο, μην το κόψουν στο μοντάζ. Ναι. Για το χρόνο δηλαδή. Εδώ στην προκειμένη περίπτωση, γιατί την Τάμτα εγώ την γνωρίζω από όταν ήρθε από την Γεωργία, ξέρεις, είχε πάει στο Idol. Ναι, το θυμάμαι. Και τότε θυμάμαι, την παρουσιάσαμε στο Star, θυμάμαι, και είχαμε κάνει μια πολύ καλή σχέση. Μια πολύ καλή φιλία και πήγαινα τακτικά και στο Ποσειδόνιο που τραγουδούσε και με φιλοξενούσε αρκετές φορές στο καμαρίν της για συνεντεύξεις, για να μιλήσουμε κτλ. Για τη δουλειά, ξέρεις, με τη μουσική είχα. Ένα πολύ καλό κορίτσι. Ναι, καταπληκτικό άτομο, από τα καλύτερα παιδιά. Δεν είναι τυχαίο ότι με τον άνθρωπό της είναι μαζί 10 ολόκληρα χρόνια.
Και βέβαια αποκάλυψε ότι παντρεύτηκε 14 ετών. Έκανε μεγάλη αποκάλυψη. Είχε κάνει Δηλαδή, πολύ, το ξέραμε πολύ όλοι αυτό, το παιδάκι. αλλά το συζήτησε αυτό το θέμα, είπε κάποια πραγματάκια και μου άρεσε πάρα πολύ στη συνέντευξη αυτή που δήλωσε, ρε παιδί μου, ότι η Γεωργία της αρέσει, γιατί η Τυφλίδα είναι κάτι ξεχωριστό για αυτήν. Γιατί εκεί γεννήθηκε και μπράβο της, γιατί πάρα πολλοί άλλοι για να το παίξουν τι ωραία που είναι εδώ κτλ. Εντάξει, καλά είναι. Δεν υποτίμησε σε καμία περίπτωση τη Γεωργία και βέβαια εξήγησε κάτι το οποίο όσοι ασχολούμαστε με τη γεωγραφία κτλ. Το ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι τα Γεωργιανά με τα Ρώσικα καμία σχέση. Ναι. Ναι, καμία απολύτως σχέση. Τέλος πάντων, εντάξει, ήταν μια ωραία συνέντευξη και μπράβο της. Όμως, μια και βρισκόμαστε στις συνεντεύξεις, θέλω να πω ότι η υπόπη αναγνώστρια έκανε μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Και θέλω να δούμε, εδώ να ψιλοδούμε λίγο, το θέμα του Ντουμπάι. Έκανε ένα ρεπορτάζ το οποίο το έδεσε ψάχνοντας γύρω-γύρω τι ακριβώς γίνεται και πώς γίνεται η κατάσταση. Με τα γνωστά πάρτι των κοριτσιών. Ναι. 10 μέρες μετά την εξαφάνιση του μοντέλου από την Ουκρανία που βρέθηκε ετοιμοθάνατη και πεταμένη στην άκρη ενός δρόμου με σπασμένα άκρα και σπονδυλική στήλη, πληθαίνουν τα δημοσιεύματα για κυκλώματα τράφικινγκ. Νεαρά κορίτσια από πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης διοχετεύονται στα Αραβικά Εμιράτα κατά παραγγελία κρίσεων που διοργανώνουν μυστικά πάρτι στην έρημο του Ντουμπάι. Στα πάρτι αυτά, κατά κανόνα, συμμετέχουν κορίτσια από όλο τον κόσμο, αναλαμβάνοντας να ικανοποιήσουν τις σαδιστικές απαιτήσεις των διοργανωτών έναντι υψηλής αμοιβής. Οι αμοιβές στα πάρτι της φρίκης ξεπερνούν τις 50.000 ευρώ και είναι ανάλογες με τις επιθυμίες εκείνου που πληρώνει. Οι λεπτομέρειες σοκάρουν. Κοπέλες έρχονται αντιμέτωπες με σοβαρή σωματική και ψυχική κακοποίηση. Τα συγκεκριμένα πάρτι, σύμφωνα με πληροφορίες που δημοσιεύονται στα κοινωνικά δίκτυα TikTok και Reddit, γίνονται τον τελευταίο 1 χρόνο υπό άκρα μυστικότητα και σκοτεινές συνθήκες, ενώ είναι δύσκολο να ελεγχθούν από τα νομικά πλαίσια στα Αραβικά Εμιράτα. Τι είναι όμως τα πάρτι αυτά? Ο όρος ξεκίνησε από τα trends και τα hashtag του TikTok και του Reddit. Πλούσιοι άντρες πληρώνουν μοντέλα και influencers με συγκεκριμένη ομορφιά και αναλογίες για ιδιωτικά event. Οι γυναίκες αυτές χρησιμοποιούνται ως ανθρώπινες τουαλέτες στη μέση του πουθενά. Οι διοργανωτές στείνουν τις αυτοσχέδιες τουαλέτες στην έρημο και προκαλούν σαδιστικά βασανιστήρια που περιλαμβάνουν ξυλοδαρμούς, κρέμασμα για ώρες, δεσίματα, ξύρισμα της κεφαλής, αφαίρεση δοντιών, κατάποση κοπράνων και ούρων και συνουσία σε πολλές περιπτώσεις με ζώα. Η ιστορία ξεκίνησε ως trend στο Reddit όταν κάποιος ισχυρίστηκε ότι έχει στοιχεία για το πώς λειτουργούν αυτά τα πάρτι. Σύντομα, άρχισαν να εμφανίζονται πολλά τέτοια βίντεο και μαρτυρίες στα άλλα κοινωνικά δίκτυα του TikTok και του Twitter με σοκαριστικές λεπτομέρειες. Είναι όμως αλήθεια όλα αυτά ή μια καλωστημένη απάτη? Είναι γεγονός ότι πέρα από τα κοινωνικά δίκτυα δεν υπάρχουν αποδείξεις ότι τέτοιου είδους event είναι πραγματικά. Οι περισσότερες μαρτυρίες είναι ανώνυμες και τα μεγάλα μίντια δεν επιβεβαιώνουν τους ισχυρισμούς. Επίσης, το νομικό πλαίσιο, όπως είπαμε, στα Εμιράτα είναι εξαιρετικά δύσκολο να ελέγξει την κατάσταση. Αν όντως ισχύουν και το σκηνικό της βίας είναι πραγματικό, πώς θα μπορούσε κάποιος να καταγγείλει επώνυμα χωρίς να φοβάται για τη σωματική του ακεραιότητα και χωρίς να έχει την προστασία του νόμου? Είναι απλά μια θεωρία όλα αυτά ή υπάρχει αλήθεια πίσω από όλο αυτό? Είχαμε και ένα ξέσπασμα σε αυτό με την Ιωάννα Τούρνη, ναι, που επειδή προφανώς η συγκεκριμένη έχει επισκεφτεί άπειρες φορές το Ντουμπάι και όλες αυτές οι σεξι φωτογραφίσεις, αν θυμάσαι, είχε πάει και στο Ντουμπάι και φωτογραφιζόταν με κάποια έτσι πολύ σεξι ρούχα, πολλοί το συνδύασαν στο ότι μήπως είναι και αυτή μπλεγμένη σε τέτοια πάρτι. Η ίδια βγήκε και είπε ότι όχι φυσικά, τέλος πάντων τα γνωστά, έχω αξιοπρέπεια και δεν έχω καμία σχέση με όλα αυτά. Νομίζω ότι δεν έπρεπε καν να βγει να δώσει εξήγηση για μένα. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, ότι ήδη όποιες κοπέλες πάνε και είναι influencer, είναι ωραία κορίτσια και ανεβάζουν φωτογραφικό υλικό από το Ντουμπάι, ότι το χρεώνονται ήδη. Θοδωρή,
Θα σου πω, είναι κάποια προφίλ κοριτσιών. Το να πας, ας πούμε, μια επίσκεψη, ένα ταξιδάκι στο Ντουμπάι, οκ, όλα καλά. Όμως είναι κάποια προφίλ κοριτσιών που δεν έχουν το ανάλογο background για να κάνουν τέτοια ζωάρα. Και δεν είναι μόνο οι επισκέψεις στο Ντουμπάι, είναι τα πανάκριβα ρούχα, τα πανάκριβα αυτοκίνητα. Ένα της προάλλης, δεν θα πω ποιο κορίτσι, ένα γνωστό κορίτσι που είχε βγει από ένα παιχνίδι, έβλεπα οδηγούσε σε πολύ μικρή ηλικία, οδηγούσε Land Rover. Ναι. Το οποίο, παιδιά, μπορεί να έχει 50, 60, 80 χιλιάρικα. Ενώ πριν η ζωή της ήταν τελείως διαφορετική, ξαφνικά βλέπεις μία... μπορεί βέβαια να μου πεις, μπορεί να έτυχε και να έχει σύντροφο με λεφτά, αλλά ποιος 20, 25, 30 θα σου πάρει εύκολα ένα τόσο ακριβό αυτοκίνητο. Δηλαδή είναι ο συνδυασμός όλης της ζωής τους και όχι απλά ένα ταξίδι στο Ντουμπάι. Και οι φωτογραφίες που βάζουν. Σου είχα πει ότι από την συναυλία του Ρέμου είχα δει κάποια προφίλ κοριτσιών και μπαίνεις μέσα και έβλεπες, μιλάμε, πισινάρες, βιλάρες, αυτοκινάρες και έλεγες αυτά τα κορίτσια μάλλον έχουν μια πολύ καλή οικογένεια από πίσω τους που τους δίνει όλα αυτά τα πλούσια αγαθά. Όμως αν δεν έχουν κάτι τέτοιο και δεν έχουν προλάβει, γιατί δεν έχεις προλάβει να είσαι αυτοδημιούργητος, ας πούμε, στα 20-25 να προλάβεις να φτιάξεις καμιά τεράστια επιχείρηση για να έχεις τέτοιες αποδοχές, το μυαλό των όλων πάει αλλού. Είναι ο συνδυασμός της ζωής. Ξέρεις, ναι, νομίζω ότι είναι πολύ εύκολο να καταλάβουν τα άτομα αυτά που πάνε εκεί, αν τα παίρνουν για να πείσουν με 100 χιλιάρικα και 150 χιλιάρικα και 50 χιλιάρικα στο φινάλε, δεν είναι μικρά ποσά αυτά. Είναι πάρα πολύ μεγάλα και αυτό μετά φαίνεται στην προσωπική της ζωή. Οπότε νομίζω ότι τώρα πλέον με τεχνητή νοημοσύνη, με τα ψαξίματα που κάνουν, με τις αγορές που μπορούν να δουν ανά πάσα στιγμή κτλ., ότι μπορούν να καταλάβουν τι παίζει. Και έρχεται η ώρα για να σταματήσει αυτή η διαδικασία. Και επίσης αυτό το πρόμο που κάνουν, ότι κοιτάξτε τι ζωάρα κάνω εγώ με τις πισίνες, με τις πιταρώνες κτλ. Και στην ουσία να είναι τα περισσότερα ψεύτικα. Απλά βρέθηκα εκεί, έβαλα μια φωτογραφία και έφυγα. Ή με φιλοξένησε κάποιος που μπορούσε και είχε την οικονομική δυνατότητα να έχει κάτι τέτοιο. Αυτό πρέπει να σταματήσει, διότι καταστρέφει τη νέα γενιά παιδιών τα οποία βλέπουν όλα αυτά τα πράγματα και σου λέει, αφού μπορεί αυτή, γιατί όχι εγώ. Γιατί όχι εγώ. Και όταν εγώ μπορεί να είμαι πιο όμορφη. Ναι. Πέρα από αυτό, δεν είναι θέμα ποιος είναι πιο όμορφος ή όχι, αλλά σου λέει το θέμα είναι ότι πάω στα εύκολα λεφτά. Πολλές κοπέλες θέλουν να ρευστοποιήσουν την ομορφιά τους στο δωρή. Πάνε στα εύκολα λεφτά. Βέβαια αυτό λέγεται και πορνεία. Αλλά τώρα το έχουμε ωρεοποιήσει. Δεν λέγεται και πορνεία, λέγεται πορνεία, χωρίς το και. Γιατί και το OnlyFans τι είναι, ρε παιδιά. Μια και καλυμμένη πορνεία είναι. Ναι. Όποιος έχει προφίλ στο OnlyFans. Τώρα το θέμα είναι απλό, ότι πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ τη νέα γενιά και να τους δείξουμε την αλήθεια. Ότι παιδιά αυτά δεν είναι έτσι εύκολα. Κοιτάξτε τι έπαθε άλλη κοπέλα από την Ουκρανία. Βρέθηκε ξάπλα στο νοσοκομείο μεγάλο χρονικό διάστημα. Καλά, έχεις σπάσει σπονδυλική στήλη, οπότε θα μείνει ανάπηρη αυτή η κοπέλα. Δεν ξέρω αν θα μείνει ανάπηρη. Δεν θα προχωρήσει ποτέ. Μακάρι να μείνει ανάπηρη. Είναι διαλυμένη σπονδυλική στήλη. Δεν ξέρω. Ασχολήθηκα, δεν μπορούσα να χωριέμαι. Δεν ασχολήθηκα με το θέμα αυτό. Απλά εγώ θέλω να πω ότι παιδιά προσέξτε, τα πράγματα δεν είναι όπως φαίνονται. Γιατί μια εικόνα που είναι τόσο πολύ ωραία, από πίσω κρύβει πάρα πολύ πόνο, να ξέρετε. Και είναι πάρα και επικίνδυνο. Πόνο. Μπορεί να πει μια κοπέλα ότι είναι πολύ απλό ένα βράδυ, ας πούμε, να βγάλω, σου λέω τώρα 5 χιλιάρικα, γιατί μιλάμε για Ελλάδα, αλλά ξαφνικά όταν στο κομμωδίνο σου δεις αυτά τα 5 χιλιάρικα, υπάρχει περίπτωση μετά να πάθεις 1.000. Τώρα μια και για να φύγω από το Ντουμπάι, ναι. η Τούνη που βγήκε και αυτή και διαμαρτυρήθηκε κτλ. Πήγε και έκανε φωτογράφηση στη Σαντορίνη. Πέρυσι τέτοια εποχή, εάν θυμάσαι, είχε γίνει φωτογράφηση στη Μύκονο και είχε γίνει ένα Ισπανικός και μια εβδομάδα μιλάγαμε για την Τούνη. Ναι. Φέτος πήγε Σαντορίνη, το μόνο που έμεινε ήταν μια φωτογραφία που σήκωσες εσύ, που εν τέλει δεν καταλάβαν αν ήταν μαγιό ή διαφήμιζαν κάτι άλλο. Ήταν γνωστές πολύ σεξι φωτογραφίες που εγώ σαν γυναίκα πιστεύω ότι όταν θες να πουλήσεις το προϊόν σου στη συγκεκριμένη εταιρεία που είναι η Bubblegum, καλό θα είναι, και πάντα αυτό είναι κανόνας, ότι να μην υπερισχύει ουσιαστικά, να μην διαφημίζεις το κορμί αλλά το μαγιό. Πρέπει να είναι τέτοιες οι πόζες και τέτοιες οι φωτογραφίες έτσι ώστε να φαίνεται το μαγιό και όχι να κοιτάς τα πολύ σεξι κορίτσια. Γιατί εκεί ξαφνικά δεν θα πουλήσεις μαγιό, θα μείνει στο αλουνού το μυαλό, τι ωραία κοπέλα. Πουλάς εντός εισαγωγικών την ομορφιά της κοπέλας και όχι το μαγιό. Αυτό είναι το λάθος, ενώ επειδή είναι μια καλή επιχειρηματίας, αυτά είναι λάθη. Είναι βασικά λάθη κάποιων ανθρώπων που ξέρουν πάρα πολύ καλά από marketing. Από εκεί και πέρα βγήκε πάλι να παραπονεθεί, ως συνήθως με τα αεροδρόμια αυτό που πουλάει, ότι έχασε ναι, την Δύση. Αυτά, ναι. Φυσικά λέει είχε κρύο Σαντορίνη. Βρε Τούνη μου, τέτοια εποχή τι θες να έχεις στη Σαντορίνη. Υπήρχε περίπτωση να έχει ζέστη, δεν υπήρχε περίπτωση. Πάντως ο Μάρζος δεν ήταν εκεί για να έχει πρόβλημα, για να φωτογραφίσει από μακριά και να αρχίσει να φωνάζει και να ουρλιάζει.
Σε κάτι παραλίες πήγανε. Τέλος πάντων. Λέω, ο Νάζος πάντως δεν ήταν εκεί. Ναι, ναι. Ο Νάζος. Τέλος πάντων, ας αφήσουμε την Τούνη. Απλά το θυμήθηκα τώρα γιατί πέρυσι τέτοια εποχή ήταν το μεγάλο θέμα. Α, ναι, ήταν που ήταν σε μια βίλα που κάνανε τη φωτογράφηση. Ναι, παιδί μου, δεν έγινε χαμός. Ναι, Και, ναι. έχει βγάλει ανακοίνωση το Mykonos Live TV ότι απαγορεύεται το πρωινό σουσού και η Super Κατερίνα να πέσουν πλάνα από το Mykonos Live TV λόγω του ότι του τα ρίξανε πάρα πολύ άσχημα. Πρόσεξε, και επίσης, όμως. συγγνώμη, και επίσης να πω ότι την αγωγή που ήθελε να κάνει ο Νάζος ήταν για το θέμα αυτό, ότι παίξανε υλικό από το Mykonos Live TV και ενώ ρητά κατηγορηματικά, αν πάτε σε οποιοδήποτε δημοσίευση του Mykonos Live TV από κάτω, γράφει ποιοι δεν μπορούν να παίξουν. Πόσο αστείο είναι να διαμαρτύρεται πέρυσι η Τούνη και η παρέα της και η πυρέτρια των influencer για κάποια πλάνα που τράβηξε ο Πέτρος Νάζος με υποτίθεται σεξι εμφανίσεις κοριτσιών και ξαφνικά να πηγαίνει στη Σαντορίνη, να βγάζει η ίδια με το κινητό της υπερβολικά σεξι και το backstage της φωτογράφησης και ξαφνικά να την ενοχλεί, ας πούμε, ο Πέτρος Νάζος που τα τράβηξε ο ίδιος και να μην την ενοχλούν οι δικές της φωτογραφίες που είναι κάτι αντίστοιχο. Και ο Νάζος δεν ήταν τόσο σεξι οι φωτογραφίες. Αλλά θέλω να σου πω, από τη μία, όταν θέλουμε να κάνουμε μια ζημιά σε έναν άνθρωπο που παλαιότερα μας έχει προβάλει και έχει βοηθήσει στο να χτιστεί το όνομά μας, όταν θέλουμε να κάνουμε μια ζημιά, και απ' την άλλη να θέλουμε τώρα την προβολή για να διαφημιστεί και η εταιρεία μας. Αν ήθελε να μην υπάρχει αυτό το υλικό στον αέρα των Mykonos Live TV, υπήρχε μια πολύ απλή λύση. Να πάρει τηλέφωνο να του πει: Πέτρο, δεν θέλω το υλικό αυτό να είναι εκεί. Και το κατέβαζε. Τώρα θέλω να το πω αυτό. Πρώτη φορά είδα χορηγούμενες της εταιρείας της Τούνης στο Facebook και στο Instagram. Και λέω, αφού είχε ένα τόσο δυνατό προφίλ με εκατομμύρια υποτίθεται followers, γιατί έχει πάρα από εκατομμύριο οι followers, ξαφνικά γιατί δίνει τα 50 για τα εκατοστάρικα στο Facebook και στο Instagram διαφημιστή. Μου κάνει εντύπωση, γι' αυτό το λέω, δεν ξέρω. Δεν το είχα δει παλαιότερα. Αυτό μου κάνει εντύπωση. Μια και είμαστε στον Πέτρο Νάζο, να υπενθυμίσω στον κόσμο αυτό εδώ το κομμάτι. Εδώ είναι η αλήθεια, εδώ είναι μια συνέντευξη που έχει πάρει ο Μάρκος από το Δήμαρχο. Και είναι ένα βίντεο το οποίο, αν το δείτε προσεκτικά, θα δείτε λοιπόν μεγάλες καταστροφές υπάρχουν εδώ. Ενώ ο Δήμαρχος μιλάει μόνο για τη χώρα. Ουσιαστικά η μικρή εικονίτσα είναι η χώρα που είναι μια χαρά και είναι η όλα χώρα είναι πεντακάθαρα. μια χαρά που τη φτιάξαν σε 3 μέρες μέσα για να κατέβουν τα κρουαζιερόπλαια να τα αρπάξουν από τον κόσμο. Να τα αρπάξουν δηλαδή, ενώ να κινηθούν. Ενώ γύρω-γύρω, όποιος ήθελε να βγει από τη χώρα έξω να πάει οπουδήποτε, εδώ είναι ο δρόμος προς την Ψάρου. Δεν υπήρχε περίπτωση να περάσει αυτοκίνητο με τίποτα. Και από ό,τι πληροφορούμε μέχρι τώρα, ακόμα τα πράγματα δεν είναι πάρα πολύ καλά. Εδώ περνάει αυτοκίνητο, αλλά επικίνδυνα, μπορεί να σκοτωθείς. Όχι, δεν γίνεται. Συγκεκριμένη εικόνα. Όχι, ο Νάζος μου είπε ότι δεν περνάει. Ναι, όχι, είναι χάλια. Δεν περνάει. Δεν περνάει. Μέσα σε 3-4 μέρες εσύ βλέπεις αυτή την εικόνα με κρουαζιερόπλια εδώ, με κόσμο, να μην φαίνεται η ζημιά η οποία έγινε, διότι έγινε κάποια ζημιά και σε ιδιωτικές επιχειρήσεις και σε δημόσια κτίρια. Η πρώτη λέλαπα λοιπόν πέρασε, τα αποκαταστήσαμε, διότι προσέτρεξαν όλα τα όργανα της πολιτείας σε όλα τα επίπεδα, αλλά και όλοι οι Μυκονιάτες, και οι ιδιώτες και τα συνεργεία και ο Δήμος και όλοι. Από εκεί και πέρα αρχίζει η δεύτερη φάση. Ήδη υπάρχουν εδώ μελετητές και μελετούν για να ξεκινήσει άμεσα η αποκατάσταση δρόμων και ό,τι άλλο απαιτείται, αλλά η πρώτη εικόνα του επισκέπτη όπου και να πάει δείχνει καλή. Και οι αποζημιώσεις επιχειρήσεις βέβαια που και αυτές έχουν δρομολογηθεί, να πούμε, έτσι δεν είναι? Δρομολογήθηκαν, έγιναν οι 2 επιτροπές του Δήμου και της Περιφέρειας και προχωρούμε. Να πω λοιπόν και εγώ συγχαρητήρια στο Δήμο Μυκόνου, σε όλους τους ιδιώτες που τόνισε ο Δήμαρχος. Η εικόνα του νησιού είναι πραγματικά εκπληκτική. Είναι έτοιμο, θα έλεγα εγώ, και με το παραπάνω για το Πάσχα και πολύ περισσότερο για την καυτή, όπως προβλέπετε, τουριστική φετινή σεζόν του 2025. Και εμείς ευχαριστούμε εσένα που αγαπάς τη Μύκονο και έρχεσαι χρόνια. Το αξίζετε, να είστε καλά, να είστε καλά. Ένα σημείο είναι αυτό το οποίο. Ναι, ήταν ένα σημείο, ναι. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ μεγάλη υπόθεση να καταλάβουμε όλοι ότι όταν βγαίνει ένας δημοσιογράφος όπως είναι ο Μάρκος και κάνει την κίνηση να βγάλει ένα ρεπορτάζ και το βγάζει μισό και δεν λέει ότι ξέρεις κάτι, να δούμε και τα υπόλοιπα τι γίνεται, δημοσιογραφικά δεν το κάλυψε σωστά. Αλλά όμως είδατε τα σουλατζίδικα τα διαφήμισε. Το σουβλάκι τα διαφήμισε. Δηλαδή πήγε εκεί, πιο πολύ διαφημίσεις κάνει τώρα ο Μάρκος παρά δημοσιογραφική δουλειά.
Κοίτα, Θοδωρή, να σου πω την αλήθεια, αυτό είναι λάθος το ότι δεν έδειξε την πραγματική εικόνα. Ή, ξέρεις τι, ας μην την έδειχνε και καθόλου, αν δεν ήθελε να παρουσιάσει, ας πούμε, μια Μύκονος που έχει πρόβλημα. Όταν όμως βγαίνει ο Μύκονος Live TV και παρουσιάζει την αληθινή εικόνα και ξαφνικά βγαίνει ο άλλος και λέει τι ωραία, τι καλά τα ετοιμάζουμε όλα, είμαστε όλα οκ. Ναι. Και δεν μπορεί να περάσει ούτε καν να πας στην Ψαρού και βλέπει τον δρόμο πώς ήταν. Οπότε λοιπόν εδώ υπάρχει πρόβλημα. Μου θυμίζει ένα συνδυασμό από το Δούση, τις εικόνες που παρουσιάζει τα φαγητά σε κάθε μέρος και το ρεπορτάζ της Μυκόνου. Ναι, να ξέρεις ότι ο Δημήτρης Μάρκος πλέον Δούσης γίνεται. Ναι. Στα νησιά γύρω-γύρω κτλ. Και εκεί πέρα βάσει για διαφημιστικούς λόγους. Δεν είναι κακό όμως αυτό. Κακό δεν είναι. Απλά είπαμε, το κακό είναι ότι δεν παρουσίασε τη σωστή εικόνα. Όχι, και υποτίμησε. Το να παρουσιάσει όμως τα σουφλάκια και το φαγητό σε μια περιοχή δεν είναι κακό. Όχι, εγώ τα παίρνει κιόλας, γιατί είναι κακό. Ναι. Από ο άλλος τα δίνει. Τα δίνει, τα παίρνει είναι διαφήμιση, βέβαια, Θοδωρή. Διαφήμιση δεν ήταν. Ναι. Διαφήμιση. Ναι. Λοιπόν, μα η δουλειά του αυτή είναι να κάνουν διαφήμιση. Δεν είναι κακό αυτό. Αλλά όταν λειτουργεί δημοσιογραφικά και βάζει τον Δήμαρχο να μιλήσει, παίξε μπάλα, πάρε τηλέφωνο το Μέτρο Νάσο και πες του Νάσο, τι έχεις εσύ για αυτό το θέμα, βοήθησέ με, δώσ' μου το υλικό, το παίξαμε. Ή θα μπορούσε να ρωτήσει εμέσως τον Δήμαρχο να του πει: έχω ακούσει ότι υπάρχουν κάποια προβληματάκια, θα λυθούν. Όχι, να το καλύψει. Δεν είναι εκεί το θέμα. Το θέμα είναι δώσε την εικόνα. Ας τον Δήμαρχο τι θα πει. Ο Δήμαρχος πει τα δικά του. Ο Δήμαρχος είναι υποχρεωμένος να πει αυτά που είπε. Τι να πει, παιδιά, μην έρθετε εδώ, καταστραφήκαμε. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αλλά το θέμα είναι αυτό δημοσιογραφικά πρέπει να λειτουργήσει σωστά. Να πάρει τον Άζο τηλέφωνο να του πει: Πέτρο, δώσε μου λίγο ένα μικρό κομμάτι από το βίντεο που έχεις για να το παίξω κι εγώ, γιατί έκανα αυτό το ρεπορτάζ και το χρειάζομαι. Για να μην προσβληθεί και η δικιά σου δουλειά. Και θα το κάνουμε ως Μύκονος Live TV. Δημοσιογραφικά υπάρχει αλληλεγγύη ούτως ή άλλως. Και ο Πέτρος δίνει το υλικό σε όλο τον κόσμο. Δεν έχει πρόβλημα να το δώσει σε αυτόν. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι πάντως πέτυχε η είσοδος εκεί και διαφημίσεις πήρε και όλα τα πάντα έκανε και με τον Δήμαρχο μίλησε. Και έκανε και καλή δουλειά για τον εαυτό του. Λοιπόν, ας αφήσουμε όμως τώρα αυτά. Πάμε τώρα στο ζουμί. Έχω ένα κουίζι, όχι κουίζι. Ναι, κουίζι είναι. Βασικά, ρε παιδιά, θέλω να πω το όνομα, αλλά επειδή ελπίζω να είναι λάθος η πληροφορία μου, το παρακαλάω δηλαδή να είναι λάθος, πολύ γνωστό καλλιτεχνικό ζευγάρι, το οποίο έχουμε θαυμάσει όλοι μας για τις ωραίες αγκαλιές τους, οι πληροφορίες μου λένε ότι το πράγμα δεν τζουλάει άλλο και οδεύουν σε οριστικό χωρισμό. Ξαφνικά όμως. Ξαφνικά, ναι. Γιατί αυτό το ζευγάρι έχει επενδύσει στη σχέση του. Ναι, πολύ. Και έχει επενδύσει χοντρά. Ναι, πολύ. Και μου έκανε μεγάλη εντύπωση όταν πήρα την πληροφορία αυτή. Λέω, ρε παιδί μου, είσαι σίγουρος? Είναι έτσι. Μου λέει, Θοδωρή, δυστυχώς είναι έτσι. Οι πληροφορίες που έχω εγώ από τα συγκεκριμένα άτομα του στενού κύκλου μου είπαν ότι εδώ το τελευταίο διάστημα φωτιές. Και η γυναίκα έχει κάνει και ένα μεγάλο δώρο στο... Εντάξει, αυτό μην το πάμε τώρα εκεί. Εντάξει, αυτά είναι ζευγάρι, είναι να κάνουμε τι θέλουμε. Δεν θα πάω σε αυτά τα κομμάτια. Όχι, αγόρι μου, δεν σου κάνει τέτοιο δώρο και θα το κρατήσεις. Θα το έπαιρνα πίσω. Δεν ξέρεις τι θα κάνει, άμα χωρίσουν τι θα γίνει. Απλά δεν θέλω να μπαίνω σε οικονομικά. Ναι, εντάξει, όχι. Δεν θέλω να μπαίνω σε οικονομικά ενός ζευγαριού. Δεν θα πάω τώρα να μετρήσω τι κάνει ο ένας, τι κάνει ο άλλος. Δεν θέλω τώρα. Αυτό θα το μετρήσουμε εάν τεθεί πρόβλημα. Όπως ας πούμε τέτοιο πρόβλημα την Ηλιάνα και τη Χριστοπούλου. Που έχουν οικονομικό θέμα μεταξύ τους και το συζητάμε. Αλλά τόσο όσο να το συζητάμε, όχι να μπαίνουμε, να βγάζουμε τη δικογραφία και να την απλώνουμε μπροστά μας και να κάνουμε ανάλυση και να δικάζουμε και να καταδικάζουμε. Όταν είναι σε εξέλιξη μια δίκη και λέει ο άλλος, μου στέλνει μήνυμα και λέει, δηλαδή επειδή εσύ γουσάρεις τη Χριστοπούλου, ας πούμε, και επειδή βγήκε εις βάρος της, τη στηρίζεις τη Χριστοπούλου. Δεν στηρίζω τη Χριστοπούλου. Γενικώς και εγώ, αν έχω κάνει το λάθος και έχω πει κάτι από δικαστικά έγγραφα, είναι κακό αυτό. Και να πούμε και την αλήθεια, πιο πολύ εγώ στεναχωριέμαι για τη Χριστοπούλου παρά ο Θοδωρής. Ο Θοδωρής αυτό που μου λέει, επειδή το συζητήσαμε, είναι ότι ας τα βρούνε. Εάν κάποια από τις δύο έχει κάνει λάθος, δυστυχώς θα το πληρώσει. Και του λέω, ναι, αλλά ξυστή. Είναι πάρα πολύ στενάχωρο να φτάνουν στα άκρα. Όταν ακούς για τα κουργήματα κτλ. Είναι στενάχωρο. Και μου λέει, είναι δικό τους, δεν θα ασχοληθούμε, είναι δικό τους θέμα. Δικό τους θέμα. Που είναι, υποτίθεται, η αδυναμία του. Αλλά εμένα με πονάνε αυτά. Ναι, παιδιά, να ξέρετε ότι εγώ τουλάχιστον έχω πάρει μια απόφαση να μην παίξω το παιχνίδι που παίζουν τα πρωινάδικα. Εγώ εδώ δικαστήριο αυτού του επίπεδου δεν θα γίνω. Δηλαδή με Φιλιππίδη δεν ασχολούμαστε. Με Χριστοπούλου σε βάθος δεν θα ασχοληθούμε. Κάποια πληροφορία, αν βγαίνει προς τα έξω, η οποία πρέπει να συζητηθεί και να γίνει μια αποκωδικοποίηση, να το κάνουμε. Αλλά μέχρι ένα σημείο. Γι' αυτό το λέω για οποιαδήποτε υπόθεση παίζει γύρω-γύρω.
Δεν λέω ότι στο παρελθόν δεν το έχουμε κάνει. Δεν λέω αυτό. Αλλά δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Εν έτη 2025 πρέπει όταν έρχεστε να δείτε το GR Express να ξέρετε ότι μιλάμε για τη showbiz. Και ότι θα λέμε όσο γίνεται πιο ευχάριστα πράγματα ή θα κάνουμε μια αποκωδικοποίηση και θα σας ανοίγουμε τα μάτια σε κάποια πράγματα τα οποία θέλουν οι άλλοι να στα κλείσουν. Αλλά μέχρι εκεί, το να πούμε όμως σε προβληματισμούς τέτοιους μεγάλους, με δικαστήρια, με δικηγόρους, με το ένα με το άλλο, θεωρώ ότι αυτό ανήκει σε άλλο είδος εκπομπής και όχι στη δικιά μας εκπομπή, ούτε στα πρωινάδικα. Είμαστε κι εμείς όμως της λογικής, γιατί είμαστε μαζί πάρα πολλά χρόνια και έχουμε περάσει κι εμείς διάφορα. Είμαστε της λογικής ότι ποτέ δεν βάλαμε μπροστά το χρήμα. Μπορεί να μας αδίκησαν κάποιοι και να χάσες 5.000, 10, 20, 30, 100, 200. Όταν έχεις ζήσει κάποιες πάρα πολύ έντονες στιγμές με έναν άνθρωπο, ό,τι και να σου έχει κάνει, δεν θα το φτάναμε ποτέ στα άκρα. Επειδή είμαστε αυτή τη λογική, γι' αυτό. Δηλαδή, και να μας φάνε, παιδιά, και να μας φάνε εμάς 200-300 χιλιάρικα, δεν υπάρχει περίπτωση, επειδή θα έχουμε, ας πούμε, ένα, πώς να σου πω, ένα συναίσθημα μαζί με τον άλλον. Πες το απλά. Όλοι κάποιες στιγμές στη ζωή μας έχουμε περάσει δύσκολες καταστάσεις. Έχουμε αδικηθεί, ναι. Ή έχουμε αδικηθεί ή έχουμε αδικήσει. Ναι, σωστά. Δεν σημαίνει ότι έχουμε αδικήσει. Μπορεί να έχουμε αδικήσει κι εμείς. Αυτό δεν είναι μέσα στο παιχνίδι της ζωής. Όμως, όταν έχεις αδικηθεί και το έχεις νιώσει στο πετσί σου, τότε λοιπόν αλλάζουν και οι ευαισθησίες σου. Αν δεν αλλάξουν οι ευαισθησίες σου και έχεις αδικηθεί πάρα πολύ και έχει πάει μέχρι το μεδούλι, που λένε, τότε λοιπόν δεν είσαι καλός άνθρωπος. Δεν είσαι καλός άνθρωπος. Και αυτό πρέπει να το κοιτάξεις. Δηλαδή, αν δεν παίρνεις μάθημα από μια μεγάλη αδικία που συμβαίνει στη ζωή σου, όχι να πας να εκδικηθείς τον απέναντι που σε αδίκησε, αλλά εσύ ο ίδιος να θωρακίσεις τον εαυτό σου και να είσαι πολύ ευαίσθητος απέναντι στους άλλους που αντιμετωπίζουν εκεί προβλήματα ή αδίκως ή δικαίως, δεν παίζει ρόλο, αλλά να κρατάς μια απόσταση. Αυτό θα μου πείτε τώρα, μα δημοσιογραφικά δεν στέκεται, πρέπει να διεισδύεται κτλ. Να διεισδύουμε, αλλά μέχρι την εξώπορτα. Μην μπαίνουμε και μέσα από την πόρτα και εντάξει να πάμε στο σαλόνι. Αλλά όχι και στην κρεβατοκάμαρα, εκεί είναι θεματάκι. Για να μην χαιρόμαστε με τη δυστυχία του άλλου. Έτσι ακριβώς είναι. Λοιπόν, και αυτό ξέρετε το έχουμε εμείς οι Έλληνες, πάρα πολύ. Χαιρόμαστε πολύ με τον απέναντι όταν διαλύεται το σπίτι του. Να πριν είπα για το χωρισμό αυτού του ζευγαριού, εγώ έχω στεναχωρηθεί. Ναι. Δηλαδή, οποιοδήποτε άλλο θα βάζει το όνομα μαζί. Η πληροφορία είναι, ας πούμε, να το διαψεύσουν με άλλα ψέματα. Εάν έβγαζα το όνομα. Δεν βγάζω το όνομα, διότι θέλω να ελπίζω. Βέβαια, καταλαβαίνετε πολύ καλά ποιοι είναι. Δεν είναι ανάγκη. Καταλαβαίνετε με το πάτι όλοι του βλέπουμε πολύ ερωτευμένους. Ποιο ζευγάρι είναι πολύ ερωτευμένο κτλ. Και μας το δείχνουν καθημερινά και όπου μπορούν, όπως μπορούν. Λοιπόν, αλλά δεν λέω το όνομα, διότι δεν θέλω να αξίσω πληγές. Και δεν είναι η Αθηνά Οικονομάκου. Και δεν είναι η Αθηνά Οικονομάκου. Δύο ζευγάρια παίζουμε, δεν έχει άλλα. Δεν είναι η Αθηνά Οικονομάκου. Κάθε μέρα, ιδιαίτερα το καλοκαίρι που μας πέρασε μέχρι και πρόσφατα, γιατί τώρα έχει ελαττώσει αυτό, πέσανε κάθε μέρα Οικονομάκου, κάθε μέρα. Ρε παιδιά, σήμερα πραγματικά είπα, και μάλιστα κάποιος σχολίασε αυτό και το σκεφτόμουν και κάποιος σχολίασε, κάποιο το διάβαζα, κάποιον μου το σχολιάσαν κιόλας, ότι είδες το Θοδωρή, καλύτερα κάθε μέρα Οικονομάκου παρά Μπαλάσκα και τον άλλο τον Καλιακμάνη. Ναι. Κάθε μέρα. Γιατί όντως ο Μπαλάσκας νομίζω ότι έχει αδικήσει τον εαυτό του να είναι από εκπομπή σε εκπομπή και θα πρέπει να προσέξει λίγο, γιατί πλέον
δεν θα τον παίρνουμε σοβαρά. Και επειδή είναι πολύ σοβαρός άνθρωπος αυτός και επειδή έχει μια εμπειρία που έχουν ελάχιστοι άνθρωποι στην Ελλάδα, πρέπει να καταλάβει ότι έχει τρομερή αξία και να πηγαίνει να χαλιέται έτσι με αυτόν τον τρόπο. Ναι, δεν είναι μόνο στην ενημέρωση. Μέχρι που λέω λόγο σχολιάζει Τούνικο, σχολιάζει Ναι, Χίπστερ, σχολιάζει. Είναι κάποια πράγματα τα οποία ας μην τα αγγίξεις καλύτερα. Ναι, τώρα δεν μπορώ ας πούμε, να τον βλέπω να μιλάει με τον Παπαδάκη, να μιλάει για ένα πολύ σοβαρό θέμα, να έχει τις γνώσεις που έχει και ξαφνικά μετά από 2 ώρες να τον βλέπω να μιλάει για την Τούνη. Το αστείο ξέρεις ποιο είναι. Συγγνώμη, για ποιο λόγο, κύριε Μπαλάσκα, πρέπει να είστε συνέχεια στην τηλεόραση? Το ξέρεις ότι τυχαίνει σε εκπομπές, νομίζω σήμερα το πρωί ήταν αλλού, με την πρωταγωνίστρια και μετά βγήκε η πρωταγωνίστρια. Θα πω, πρέπει να ήταν με τη γυναίκα που την έκλεψαν. Ναι. Και μετά ήταν και στη Σούπερ Κατερίνα πάλι με. Δηλαδή είναι τα δύο πρόσωπα πάλι σε άλλη εκπομπή πακέτο. Ναι. Κατάλαβες τι γίνεται. Και όχι μόνο, μου είχε τύχει και σε άλλα πρόσωπα. Έχει τον πρωταγωνιστή που έχει γίνει κάποιο συμβάν, έχει τον Μπαλάσκα, σχολιάζει. Μετά πάει σε άλλη εκπομπή, ξανά πρωταγωνιστής, ξανά Μπαλάσκας. Τουλάχιστον ο Καλιακμάνης έχει κρατήσει τα πράγματα σοβαρά. Δηλαδή, Ο Καλιακμάνης δεν βγαίνει να σχολιάζει. Ναι, αυτό λέω. Δεν σχολιάζει άλλα πράγματα, δεν κάνει. Δηλαδή δεν ξεφεύγει. Εμφανίζεται πάρα πολύ τακτικά, αλλά δεν ξεφεύγει. Δηλαδή κρατάει. Γιατί έχουν την ίδια εμπειρία, να ξέρεις. Δηλαδή είναι από το ίδιο μετερίζει. Αλλά ο κύριος Μπαλάσκας, τον οποίο σέβομαι και εκτιμώ πάρα πολύ, θα ήθελα να μην κάνει τέτοιες εμφανίσεις και να είναι προσεκτικός στο ματισμό που έχει. Γιατί τον έχουμε ανάγκη για να μπορέσει να. Γιατί είναι από τους λίγους ανθρώπους που μπορεί να μας δώσουν απαντήσεις εκεί που δεν μπορούν να απαντήσουν οι υπεύθυνοι. Γιατί δεν λες την αλήθεια? Θεωρώ ότι έχει εθιστεί. Ναι, αυτό είναι. Εντάξει, Γιατί μην νομίζετε, είναι και ταλαιπωρία να πηγαίνεις από εκπομπή σε εκπομπή. Ναι. Δεν έχεις κάτι άλλο να κάνεις όλη την ώρα. Ναι, αυτό είναι. Δεν βαρέθηκε καθημερινά να φτιάχνετε, να αλλά δίνετε, εμένα να με ενδιαφέρει κουστούμαρίζετε. αυτό που σου είπα. Δεν θα πάω να εξετάσω τι, γιατί, πώς και γιατί. Δικαίωμά του είναι, η ζωή του είναι να την κάνει ό,τι θέλει. Αν θέλει να υποτιμήσει τον εαυτό του, είναι δικό του δικαίωμα. Εγώ όμως θα του πω ότι εμείς τον έχουμε ανάγκη. Και τον έχουμε ανάγκη ως σοβαρή προσωπικότητα. Και όχι να γινόμαστε επισόβαροι. Και ο άνθρωπος δεν παίρνει και μισθό. Να πεις ότι πληρωνόταν, πάλι καλά. Αλλά να πηγαίνεις τώρα δωρεάν και να αναλώνεσαι τόσο πολύ μου κάνει εντύπωση. Γι' αυτό το λέω ότι είναι εθισμός στην κάμερα. Όταν δεν πληρώνεις και το κάνεις συνέχεια. Και να σου πω, δεν λέω να μην πηγαίνει στη Σούπερ Κατερίνα. Να πάει στη Σούπερ Κατερίνα. Αλλά μόνο στη Σούπερ Κατερίνα. Όχι. Ας πάει όπου θέλει. Αλλά μη μου βγαίνει στα γκοσιπάδικα. Μη μου κάθεσαι εκεί που παίρνουν συνεντεύξει, μου κάθεται ακριβώς δίπλα. Δεν είναι για αυτό το ρόλο. Δεν είναι για αυτό το ρόλο. Δηλαδή να κρατήσει το ρόλο του. Τον έχουμε ανάγκη σαν προσωπικότητα, σαν εμπειρία να είναι στον αέρα για να δίνει απαντήσεις. Συμπαθέστατος είναι, κατά τα άλλα. Καταπληκτικός είναι, δεν μια είναι, χαρά, συζητάω. δεν είναι από τους αχώνευτους που... Όχι, δεν είναι καθόλου, χαρά, είναι ναι. συμπαθέστατος. Ναι. Απλά το θέμα είναι ότι είναι υπερβολικός. Αλλά Υπερβολή, μεγάλη υπερβολή. τον αγαπάει το γυαλί, το αγαπάει Να και αυτός. ξυπνάω 6:30 το πρωί και να τον βλέπω και μετά να πηγαίνει Σούπερ Κατερίνα καπάκι. Λέω, εντάξει. Δεν είναι κακιά εκπομπή η Σούπερ Κατερίνα. Δεν υποτιμώ την εκπομπή προς Θεού. Αλλά δεν είναι ανάγκη να κάθεσαι όλη την ώρα. Σου λένε τα παιδιά από ευγένεια, εντάξει, καθίστε. Να πει, όχι παιδιά, δεν θα κάτσω, τελείωσα. Εγώ για φεύγω. Γιατί ξέρω πάρα πολύ καλά, όταν του εξυπηρετεί, δεν του είναι και ωραίο να πούνε, εντάξει, κύριε Μπαλάσια, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σα μέρα. Αλλά εδώ δεν είναι και συνέντευξη με την υπηρέτρια των influencer. Νομίζω καθόταν δίπλα. Ναι, παιδί μου. Ναι, μα αυτό είναι κουλό. Ναι. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό και μακάρι κάποιος να του στείλει το βίντεο το δικό μας αυτό, να το δει και να καταλάβει ότι το λέμε καλοπροαίρετα και όχι κακοπροαίρετα. Και προσέξτε, ο Καλιακμάνης, ο συνάδελφός του δηλαδή, τουλάχιστον βγαίνει τόσο όσο. Βγαίνει σε πολλές εκπομπές, αλλά τόσο όσο όμως. Δηλαδή για τα θέματα αυτά που πρέπει να βγει, όχι για κάτι άλλο. Να πάμε τώρα στο θέμα του Γιώργου Λιάγκα, το οποίο θεωρώ και αυτό πάρα πολύ σοβαρό. Βγήκε και έκανε μια εξήγηση, την οποία εξήγηση κακώς την έκανε αυτή, γιατί θα διαψευστεί το καλοκαιράκι, ότι παιδιά, τι 7.30, τι 8.30, τι το απόγευμα κτλ. Εγώ 10 θα ξεκινάω. Αυτά συζήτησα. Ο Γιώργος όμως λειτουργεί δικτακτορικά εδώ. Δηλαδή αυτό που αποφασίζω και διατάζω. Το κανάλι δεν θέλει αυτό. Το κανάλι θέλει 9. Οπότε λοιπόν ή του καναλιού θα περάσει ή θα γίνει κανένα τσάφι Γιωργάκι μου και θα γίνει το να δεις. Το 8 με 10 μην γίνει η ζώνη και πάει εκεί η Τατιάνα. Και σε βλέπω να τραβάς τα μαλλιά σου. Θα τραβάς τα μαλλιά σου μετά. Γιατί ο στόχος σου, ο μακρινός στόχος σου, αγαπημένα μου Γιώργο, είναι να πας στη θέση Παπαδάκη στο τέλος. Αυτό θέλεις να κάνεις. Αλλά με αυτά που κάνεις όμως εσύ, δεν βλέπω να φτάνεις στο Παπαδάκη.
Γιατί ο Παπαδάκης, κακά τα ψέματα, η ερχόμενη χρονιά είναι τελευταία. Η ερχόμενη χρονιά. Είναι η τελευταία. Που για εμένα η τελευταία πρέπει να είναι αυτή εδώ. Διότι το να φτάνεις να κάνεις 5% στο δυναμικό κοινό, νομίζω ότι η εκπομπή δεν μπορεί να πάρει τα πάνω της και δεν φταίει ο Παπαδάκης σε αυτό το κομμάτι. Απλά ο κόσμος κουράστηκε. Και ξέρετε τι είναι κουραστικό. Εγώ δεν μπορώ να δω αυτές τις εκπομπές. Δηλαδή, ας πούμε, αποφεύγω τις εκπομπές οι οποίες με προβληματίζουν πάρα πολύ. Και ιδιαίτερα οι πολύ πρωινές εκπομπές είναι ψυχοπλακωτικές. Να ανοίγεις το μάτι σου, να μην έχεις πια ακόμα τον καφέ σου και να ακούσεις πού θα πάει η σύνταξη. Και θα δώσουν σύνταξη και θα κάνουν εκείνο και θα κάνουν το. Παναγιά μου, λέω, δεν είναι δυνατόν. Πρέπει να ξεκινάω με το πρόβλημα. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν. Δηλαδή πρέπει κάτι να αλλάξει. Κάτι πρέπει να αλλάξει. Και πλέον βλέπεις και οι πρωινές εκπομπές κάποτε όταν ήταν ο Γιώργος Αυτιάς και έλεγε κάτι για τις συντάξεις, λυνότανε τώρα. Και που συζητάγατε για το Πάσχα να δοθούν πιο νωρίς συντάξεις, κανένας δεν παίρνει τίποτα. Ρε παιδί μου, καταλαβαίνεις, δηλαδή να ανοίγεις το ματάκι σου και να έχεις θέμα. Και αναγκάζεσαι και πας και βλέπεις οικογενειακές ιστορίες. Άλλο πράγμα. Καλά, εντάξει. Άλλο δράμα. Παιδί μου, πρωί-πρωί, σε ποιο κανάλι και μου έχεις όταν ξυπνάω, έχει μαγειρική και με πιάνει η αηδία 7 η ώρα το πρωί και 6. Το Star. Το Masterchef είναι. Ρε παιδιά, δεν είναι το Masterchef. Το Είναι Masterchef ένας είναι. ξένος που κάνει συνταγές. Ένας ξένος. Μια φορά έτυχες. Αυτό ήταν. Όχι, κάθε μέρα το βλέπω. Συγγνώμη, κάθε μέρα βλέπω το Κοτόπουλο το ομό που το. Κάθε μέρα το έχει σε ένα κανάλι και είναι ένας ξένος σεφ και μαγειρεύει. Αυτό το Star βλέπω το βράδυ. Με δουλεύει στο Masterchef, αυτό το βλέπω κι εγώ. Και τα αλλάζω το κανάλι. Δεν είναι το Masterchef. Είναι ένας ξένος ξανθός, δεν ξέρω πώς το λένε. Τέλος Παιδιά, πάντων. έχει άδικο. Είναι ένας ξένος που κάθε πρωί που ανοίγω το μάτι με αυτόν πετυχαίνω. Μπορεί να είναι 6 ώρα το πρωί που ξυπνάω. Είναι αυτό. Στο Masterchef είναι Εντάξει, μετά. εγώ πάντως στο Star βλέπω. Όχι, άλλο λέω. Ποιο κανάλι βάζει τέτοια ώρα? Star μαγειρική? βλέπω εγώ. Μαγειρική βάζουν πολύ το βράδυ. Μα το πρωί 6 ώρα να βλέπεις Το πρωί μαγειρική. 6 ώρα είναι αηδία. Γιατί δεν είναι άλλα κανάλια που βάζουν κάτι με αυτοκίνητα και κάτι τέτοια που γελάς. Είναι δύο, δεν τα λέω τα κανάλια, επίτηδες. Τι αυτοκίνητο? Δύο. Είναι με κάτι ράλι, κάτι ιστορία, Εντάξει, κάτι, αυτό δεν με κάτι βραδιάτικα. Ναι, γιατί. Δεν Έλα, βρε. Έλα μωρέ τώρα. Ένα με κάτι βλακίες είπα που κάνουν. Βάζουν εκεί ό,τι να είναι για να τα πόσουν τον χρόνο. Εάν δεν έχετε πρόγραμμα, βάλτε μαύρο ρε παιδιά, να μην περνάμε από εκεί. Λοιπόν, μα είναι δυνατόν, μωρέ. Δηλαδή δεν σέβονται τον άνθρωπο που είναι μέσα στη νύχτα και βλέπει τηλεόραση. Τέλος πάντων τώρα, μην πάμε σε αυτό. Ο Γιώργος Λιάγκας λοιπόν. Και με τρώει η μύτη μου, κάτι θα γίνει. Λοιπόν, ο Γιώργος Λιάγκας επιμένει στις 10. Το κανάλι επιμένει στις 9. Να δούμε λοιπόν τώρα τι θα γίνει. Θα έχουμε εξελίξει εδώ. Γιατί αυτό που έκανε, δηλαδή βγαίνω και ανακοινώνω και δεν αφήνει το κανάλι να ανακοινώσει, είναι αποφασίζω και διατάζω. Και νομίζω ότι, αν και βέβαια τώρα έχουμε πάει και Σαουδάραβες μέσα, μου αλλάζουν τα δεδομένα, τέλος πάντων. Μπορεί και να περάσει. Δεν ξέρει τι γίνεται. Το παίζει πάντως το παιχνίδι. Ο Σαντζαράς. Ο μόνος που τα είπε. Ο Λάμπρος βγήκε με ειλικρίνεια στην εκπομπή και μίλησε για τους Ράδιο Αρβίλα. 30 εκπομπές ρε παιδιά. Αυτό που λέω και εγώ τόσο καιρό. Ξεκινάνε τελευταίοι, τελειώνουν πρώτοι. Μας κουνήσαν μαντιλάκι και φύγανε. Τα είπε. Μπράβο, χαίρομαι πάρα πολύ. Έτσι γίνεται κάθε φορά. Ναι. Ο οποίος Λάμπρος, πρέπει να σας πω, ότι δεν έχει καμία σχέση με τον Λάμπρο του Sky. Καμία σχέση όμως. Καμία σχέση. Δηλαδή ο άνθρωπος με το που του δόθηκε η ευκαιρία η αληθινή, βγαίνει και τους λέει στο Sky, είδατε τι μου κάνατε. Μου κόψατε τα φτερά, βάζοντάς μου τον μπάστακα δίπλα και εγώ δεν μπορούσα να εξελιχθώ. Έλα μωρέ τη Μαριάντα. Παιδί μου, Εκεί η κοπέλα ήθελε δεν να κάνει λέω, και αυτή εκπομπή. δεν υποτιμώ την τέτοια, αλλά άλλο είμαι μόνος μου και παρουσιάζω και άλλο συμπαρουσιάζω. Ναι. Πώς θα γίνει τώρα, αρχίζεις και λες τι θα πω τώρα εγώ και τι θα πει, μην παρεξηγηθεί, μην Πάντως κάνει η μοιρά. Μαριάντα στο καλοκαιρινό ήταν πολύ καλή. Βρε, καλή είναι. Καλή είναι. Ναι. Αλλά όμως δεν μπορεί, ούτε αυτή μπορούσε να αποδώσει, ούτε ο Λάμπρος μπορούσε να αποδώσει. Και την Δεν μπορούσε να Τσαλαπάτη τη ανοιχτεί. φάγανε. Κρίμα. Ποια? Η Τσαλαπάτη ήταν καλή. Ναι, Ήταν εντάξει, μαζί με τη οκ. Μαριάντα. Λοιπόν, το θέμα είναι λοιπόν ότι ο Λάμπρος έχει εξελιχθεί και δείχνει ότι του αξίζει να πάρει μια εκπομπή. Ας ελπίσουμε ότι το Open θα τον επιβραβεύσει δίνοντάς του το Σαββατοκύριακο εκπομπή ή κάποια βραδινή. Και γιατί όχι καλοκαιρινή θα έκανε ο Λάμπρος. Καλοκαιρινή. Καλοκαίρι, γιατί να κάθε καλοκαίρι μέσα άνθρωπος. Έχει φάει όλη τη σεζόν, γιατί δεν κάτσε μέσα το Ναι, καλοκαίρι. είναι και αυτό. Λοιπόν, Ναι, δεν αλλά είναι, το κανάλι μπορεί να θέλει να βγάλει κάποιο. Εάν θέλει να κάνει τι, ας βάλει κανένα παιδάκι μαθητευόμενο και τα λοιπά, να τα δοκιμάσουν. Ευκαιρία είναι καλοκαιριάτικα να κάνουν κάτι διαφορετικό. Ή να βάλουν άτομα τα οποία να μην θέλουν να κάνουν καριέρα. Εδώ το παιδί θέλει να κάνει καριέρα. Πάλι τώρα να κάνει καλοκαιριάτικα. Πάλι καλοκαίρι. Το προηγούμενο καλοκαίρι δεν έκανε μπάνιο. Αυτό έκανε μπάνιο από τον Ινδρώτα. Α πάει να ξεκουραστεί ο άνθρωπο και να του δώσουν αυτό που του αξίζει. Γιατί καλοκαίρι και να μην πάει το Σεπτέμβριο
να είναι ξεκούραστος και να μπει δυναμικά μέσα στο Σαββατοκύριακο να γίνεται να δεις. Φίλους καλούς έχει, δηλαδή έχει γνωριμίες έτσι ώστε να τον στηρίξουν. Ο Θέμης Γιολαντάς που πήγε στο πρωινό σου δεν πάει σε καμία εκπομπή ποτέ. Μόνο με καμία Ναταλία μπορεί να πάει. Και πήγε στον Λάμπρο Κωνσταντάρα. Δηλαδή λίγο είναι. Μπράβο, ρε Λάμπρο. Μπράβο, πραγματικά σου μιλάω. Σου βγάζω το καπέλο. Σου βγάζω το καπέλο. Μοιράζει την μπάλα πάρα πολύ ωραία. Δίνει χώρο σε όλα τα παιδιά. Είσαι ατακαδόρος καλός. Δίνεις χώρο, όντως δίνει χώρο σε όλα τα παιδιά. Είναι εξαιρετική και ο Αρτσίτας και η Νάνση. Η Νάνση τώρα τελευταία δεν. Πρέπει να είναι ερωτευμένη και να μην της έχει κάτσει καλά. Γιατί? Δεν ξέρω. Εκεί που έλαμπε και τα λοιπά, ξαφνικά τη βλέπω και είναι λίγο έτσι. Έλα μωρέ, θα τα μάτια της. Στα μάτια της τι έχει. Δεν ξέρω, την βλέπω. Ερωτευμένη και να μην έχει εντώσει ο άλλος μάλλον. Πρέπει να περνάει πόνο. Γιατί διαχωρισμό αποκλείεται. Η καψούρα είναι. Την καψούρα δεν την ξεχνάμε, είναι ωραία. Ναι, ρε, εσύ. Να θέλει τον άλλο να μην σε θέλει. Να σου πω κάτι, και είναι και ωραίο. Καταλαβαίνω ότι θα πηγαίνει στα μπουζί και τα τραγούδια. Δηλαδή, κάθε τραγούδι είναι γραμμένο για σένα. Γιατί να μην με θέλει, ρε παιδί. Κάθε τραγούδι είναι γραμμένο για σένα. Εσύ, πού το σκέφτηκε και τώρα αυτή τη ζωή μου. Το έχεις περάσει κι εσύ. Το έχεις περάσει. Εσύ δεν το έχεις περάσει. Όλοι το έχουν περάσει. Δεν κατάλαβα. Τι. Πάμε για Αρτσίτα τώρα. Ρε παιδί μου, ο Λιάκας τι τον έκανε τον Ισίδωρο. Ναι, εσύ Γιώργο. Ο Ισίδωρος είναι ένα μεγάλο ταλέντο το οποίο το έχει εξαφανίσει. Για ποιο λόγο? Νομίζω ότι ο Ισίδωρος έχει αντικηθεί πάρα πολύ σε αυτή την εκπομπή μέσα. Και η Τσούτσα είναι πολύ καλή. Και η Τσούτσα, ναι, είναι δύο παιδιά πάρα πολύ καλά. Και αυτή είναι και. Η Τσούτσα ήταν μαζί μας στο GR Express στις αρχές. Που εντάξει, το κορίτσι πιο πολύ ήταν προς ενημέρωση ναι, τη ζωγραφία, αλλά ήταν καλή και στον κόσμο. Απλά είδα μια φωτογραφία τυχαία σε ένα story, νομίζω δεν ξέρω αν το έβαλε η Τριανταφυλλιά Τσούτσα ή ο Σίδωρος. Και τους είδα τυχαία και λέω: Κοίτα αυτά τα παιδιά. Έτσι το θυμήθηκα. Και λέω: Κοίτα αυτά τα παιδιά. Κοίτα αυτά τα παιδιά, λέω, που ξαφνικά δεν τους δίνει όθηση ο Γιώργος Λιάκας. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Γιώργο μου, κοίταξε κόλλα λίγο έτσι. Επόμενη φωτό να δούμε τι έχουμε και είναι η Λίτσα Πατέρα. Όπα Γιαλάκη. Ναι. Όπα, η οποία ωραία. Λίτσα Πατέρα με τον τρόπο της είπε ότι την έχει πειράξει που δεν είναι στην τηλεόραση. Την πόνεσαι. Εσένα θα σε πειράζει. Πονάει. Είναι χρόνια. Ναι. Είναι η αδικία του Αντένα, παιδιά. Και όταν πρωταγωνιστεί στο Στάρι Μπίλιου, η Άση Μπίλιου και κάνει και νούμερα. Ναι, κάνει νούμερα η Άση Μπίλιου. Και η Παγιατάκη κάνει νούμερα. Βέβαια. Και η Παγιατάκη κάνει νούμερα. Βέβαια. Δηλαδή, βλέπεις ότι φέτος η αστρολογία θα τους λέγει καλύτερα. Είναι άδικο να είναι η. Νομίζω ότι έχει ρίξει την ευθύνη στο Λιάγκα γι' αυτό. Δηλαδή, σε έχει κάτσει κάπως περίεργα με τον Λιάγκα. Είχε και υποστηρικτικά υποτίθεται πρόσωπα δίπλα που καθόταν η Κορινθίου, που καθόταν η Δούκισσα, νομίζω. Και ίσως τελικά αυτό να της έκανε κακό. Ναι, παίζει. Δηλαδή, όταν βλέπεις, ας πούμε, μία Κορινθίου, μία Δούκισσα δίπλα στα ζώδια, μπορεί και να μην σε ενδιαφέρει να ακούσει τα ζώδια. Λέω τώρα, δεν ξέρω, γιατί βλέπεις τις άλλες τις κοπέλες. Κοπέλες, τέλος πάντων, την Άση Μπίλιου, που είναι grow plan, που λέμε, μονό και είναι αυτό. Ενώ την πατέρα την είχαν όρθια δίπλα στο χάρτη, έρχονταν οι κοπέλες δίπλα, καθόταν ο Λιάγκας λίγο, η Πετρογιάννη, δεν την είχαν πρωταγωνίστρια και ίσως αυτό την ενόχλησε. Όχι. Ήταν πολύ καλύτερα έτσι που το έκανε. Δεν ξέρω. Τα νούμερα όμως δεν πήγαινε καλά. Ήταν πολύ καλύτερα έτσι που το έκανε. Απλά το θέμα είναι ότι μείωναν τον χρόνο, αλλάζαν την ώρα πάνω κάτω, την πήγαιναν πάνω πιο πάνω, πιο κάτω κτλ. Είχε πρόβλημα. Αλλά το σίγουρο είναι ότι η Λίτσα Πατέρα λείπει από την τηλεόραση. Είναι πάρα πολύ καλή στην αστρολογία. Τελικά δεν είναι στο Αντένα Plus. Ναι, είναι εκεί πέρα μέσα. Βγάζει το βιντεάκι, το βλέπει κόσμος και Κοσμάκης. Τουλάχιστον και έχει και πολύ χρόνο για να κάνει αυτό που θέλει όση ώρα θέλει. Είναι πολύ μεγάλη υπόθεση και μπράβο της. Αλλά όμως το παράπονο το έβγαλε. Κόσμος και Κοσμάκης τώρα δεν είναι τόσο πολύ. Εντάξει, αυτοί που θέλουν να δουν τη Λίτσα Πατέρα πάνε και το βλέπουν. Εντάξει, αυτοί που θέλουν να δουν τη Λίτσα Πατέρα πάνε και το βλέπουν. Το Αντένα Plus δεν είναι όμως συνδρομητικό. Ναι, μου φαίνεται βγαίνει και στο κανάλι το. Γιατί άμα είναι επιπλέον. Είναι free. Είναι free, οκ. Λοιπόν, το θέμα είναι απλό, κυρίες και κύριοι. Η Λίτσα Πατέρα λείπει. Και την πηχτή την πέταξε. Τώρα, ποιος πονάει από την πηχτή δεν ξέρω. Ποιος έφαγε το σύστημα. Επόμενη φωτογραφία μας. Το τρίδημο. Εδώ υπάρχει θεματάκι. Πέρα το ότι κάθε μέρα πλέον τώρα έχουμε επεισόδιο, έτσι, μεγάλο επεισόδιο, μικρό επεισόδιο κτλ. Μου είπε ότι έλειπε στο Twitter ότι πήγαινε ο Γκαρέζος και βάζε χειροκροτηματάκια από κάτω σε αυτούς που τον στήριζαν έναντι του Πλουτσικού. Ευχαριστώ. Ναι, το ευχαριστώ, ναι, αυτό. Όχι έναντι, ουσιαστικά που διαμαρτυρήθηκε
Στο ότι δεν μπορείς κάθε φορά όταν δίνεις ένα ρεπορτάζ να ακούς ουφ και ουφ. Ουσιαστικά που την είπες τον Αντρέα. Ναι. Εντάξει, ευχαριστώ ουσιαστικά που τον στηρίζουν. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά το σωστό είναι να μην δώσει καμία απάντηση εκεί, έτσι ώστε να μην πάρει ο άλλος το μήνυμα ότι ξέρεις κάτι, κοίταξε, μου μαζεύει στρατό απέναντί μου. Ο Γκαρέζος είναι παλιός. Όταν βλέπει περίεργα μηνύματα στο Twitter και φωτογραφίες, ο αχώνευτος κτλ., δίνει και αυτός τις απαντήσεις. Δεν είναι κανένας. Γιατί όσοι ξέρουν από Twitter και δεν είναι πρωτάκια, ξέρουν πάρα πολύ καλά πώς λειτουργεί και τα ψεύτικα προφίλ, πώς λειτουργούν. Όταν θες κάποιους να τους ρίξεις λάσπη, ανοίγεις 5-10 προφίλ που μπορεί να είναι ο καθένας, του ρίχνεις τη λάσπη και ουσιαστικά του ρίχνεις το προφίλ, τον κάνεις παρακατιανό που λέμε. Ο Δημήτρης ξέρει τον πόλεμο αυτό και σου λέει: εάν με πολεμάτε εσείς από τη μία, θα έχω εγώ και την ανάλογη απάντηση. Δεν είναι γατώνει κι αυτός. Δεν ξέρεις εσύ τώρα από Twitter. Τι πιο εύκολο να μην γουστάρεις την Έλενα, να βάλεις 5-10 προφίλ από ένα άτομο, το πολύ από δύο, και ξαφνικά να τη βγάλεις άχρηστη την Έλενα. Ή το Θοδωρή αντίστοιχα. Το πιο απλό είναι. Ή αν θέλεις κάποιον, εάν ουσιαστικά μισείς και αντιπαθείς κάποιον, χρησιμοποιείς ένα πρόσωπο που μπορεί να είναι από πάνελ, μπορεί να είναι από εκπομπή και το εκθιάζεις για να δείξεις ο άλλος ότι δεν αξίζει. Δηλαδή, σου λέω στην προκειμένη περίπτωση, μπορεί να θέλουν να χτυπήσουν τον Δημήτρη και ξαφνικά να ανεβάζουν τη Σκορδά, να ανεβάζουν την Άνση, να ανεβάζουν τον Μικρούτσικο για να δείξουν ότι ο άλλος είναι άχρηστος. Μπορείς αυτό το θέμα να μην το πας σε βάθος, γιατί είσαι επικίνδυνη. Όχι, δεν είπα κάτι παραπάνω. Ναι. Δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Κοιτάξτε, υπάρχουν στο Twitter κάποια πολύ εύστοχα σχόλια και κάποια προφίλ που όντως, αν τα διαβάζεις, λες κοίτα ρε παιδί μου, δεν το σκέφτηκα. Αλλά υπάρχουν και κάποια προφίλ που λες κάτσε. Εντάξει, κάποια πράγματα είναι υπερβολή. Όταν βάζεις τη φωτογραφία του αλούνου και του γράφεις από κάτω ο αχώνευτος, ο βλάκας, ο αλήτης, και λες κάτι. Αυτά είναι επί τούτου. Δηλαδή δεν είναι πάνω στο θέμα, αλλά είναι πάνω στο πρόσωπο. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι εδώ να υπενθυμίσουμε ότι η κυρία Πόθα έχει φύγει από την εκπομπή και αναλάβει άλλη κοπέλα τα ενία της αρχισυνταξίας. Και το σίγουρο είναι ότι το καλοκαίρι θα έχουμε ανακατατάξεις και σε αυτήν την εκπομπή. Και πίσω και μπροστά. Και πίσω και μπροστά. Και πίσω και μπροστά. Επόμενη φωτό, να δω έτσι. Εδώ είναι η παρέα του Τσουρού. Είναι από τις αγαπημένες μου παρέες. Πρέπει να σας πω. Μ' αρέσει πάρα πολύ η Νόνη Δούνια. Μ' αρέσει πάρα πολύ και για μένα μεγάλη έκπληξη είναι ο Πάνος Κατσαρίδης. Είναι η μεγάλη ανακάλυψη του Τσουρού. Είναι ο άνθρωπος που τον έβγαλε στον αέρα. Και μπράβο, αγαπητέ μου. Αλλά τώρα το θέμα είναι εδώ. Θα παραμείνει στην ίδια ώρα την επόμενη σεζόν ή θα πάει στη θέση της κυρίας Γιάμαλη. Την οποία κυρία Γιάμαλη λέει την προορίζουν για το δελτίο ειδήσεων να είναι σχολιάστρια και να κάνει μια βραδινή εκπομπή πολιτική. Τώρα είναι υποβάθμιση ή αναβάθμιση. Αναβάθμιση. Από δική της εκπομπή. Μα δική της εκπομπή θα έχει. Μου είπες σχολιάστρια. Θα είναι σχολιάστρια και θα έχει μια πολιτική εκπομπή. Μία φορά την εβδομάδα. Αντί για δύο θα είναι κάθε μέρα στον αέρα και θα είναι και με μια πολιτική εκπομπή. Εντάξει, μάλιστα με πρόσωπα υψηλού επίπεδου. Αναβάθμιση εντολές τα ίδια είναι. Αναβάθμιση. Για τη δουλειά που κάνει, είναι αναβάθμιση. Είναι στο πολιτικό, δεν είναι στο ψυχαγωγικό. Δεν είναι, το σωστό θα ήταν να συνεχίσει την εκπομπή της, Θοδωρή, τώρα. Ναι, αλλά σου λέω εδώ, από τη στιγμή που ο Τσουρός κάνει σχεδόν το ίδιο πράγμα, θα το πάμε πιο νούμερα πάνω. εννοείς. Όχι τα νούμερα, το ίδιο πράγμα. Η ίδια θεματολογία είναι. Ναι. Σου λέει, βάλαμε δύο εκπομπές ίδιες μαζί. Όμως, ναι. Όχι, ήδη πάει πιο πολύ προς εκείνη την πλευρά. Έχω περιέργεια να δω τι θα γίνει ακριβώς με αυτή την εκπομπή. Τι θα γίνει με τα παιδιά όλα αυτά, τι θα γίνει. Έχω έτσι ένα μεγάλο ερωτηματικό. Τι θα γίνει με αυτή την εκπομπή. Ότι η εκπομπή θα παραμείνει 1000%, θα παραμείνει Σαββατοκύριακο. Εάν δεν πάει στην ώρα της και πάει στην ώρα της κυρίας Γιάμαλη, τότε λοιπόν η άλλη εκπομπή που θα πάει θα είναι η Δανάη Βάρκα. Από κάτω. Όπου εκεί θα κάνει τα δικά της και αν δεν πάει καλά, εκτός και αν. Εκτός και αν δεν είναι η Δανάη Βάρκα. Γιατί εδώ πέρα παίζει. Ή να βάλουν επαναλήψεις σύριαλ στο Σαββατοκύριακο, παίζει και αυτό δηλαδή, ή στο καθημερινό. Για να γλιτώσουν κάποια πακέτα και να ανεβάσουν τηλεθέαση, γιατί οι επαναλήψεις φέρνουν καλή τηλεθέαση. Αλλά εάν όμως γίνουν εκεί δύο εκπομπές, δηλαδή άλλη Δευτέρα Παρασκευή και άλλη Σαββατοκύριακο, και δεν είναι η Μπάρκα, και τώρα με ένα νέο χαρτί στα χέρια μας που ακούει Παπανώτας, Δημήτρης Παπανώτας, πόσο χρήσιμος θα μας είναι
για να δυναμώσει γρήγορα η ομάδα σε μία από τις δύο εκπομπές αυτές. Ξέρεις, άμα το ανοίξει ο Δημήτρης εννοώ, εάν πάει σε άλλο κανάλι και ανανεωθεί και θεωρηθεί και αδικημένος που θα είναι εάν τελικά αλλάξει στέγη, θα βάλει τούρμπο. Ναι, και να πω εδώ. Στο σχόλιο του εννοώ. Μπράβο, και να πω εδώ ότι επειδή αγαπάει πάρα πολύ το ραδιόφωνο, ότι ραδιόφωνο έχει το Μέγκα. Και προσεχώς έχει και άλλα ραδιόφωνα το Μέγκα. Και ότι το Talk Radio είναι φουνταρισμένο, είναι στον πάτο. Δεν ανεβαίνει αυτό το ραδιόφωνο με τίποτα. Πώς το είπες πιο radio? Αλφα Radio. Αλφα Radio. Ναι. Έτσι λέγεται. Είναι Α989, πώς το λένε. Δεν το έχω πετύχει. Ναι, όχι, εγώ στο αυτοκίνητο είμαι συνέχεια στην αλλαγή γι' αυτό. Εντάξει, και σαν να δεις μουσική πιο πολύ εσύ. Εντάξει, όχι. Και τον Ουγγαρέζο πετυχαίνω το πρωί. Ναι, στη μουσική μας, δεν πας αυτά τα τέτοια. Τέλος πάντων. Όχι, πάντως, οι εκπλήξεις θα είναι πάρα πολύ μεγάλες και να θυμόσαστε ότι από σήμερα μπαίνει στο παιχνίδι δυνατά και ο Παπανώτας και το Μέγκα θα είναι ένα κανάλι το οποίο έχει κάποιες τρύπες που πρέπει να τις κλείσει. Πώς θα τις κλείσει, έχοντας ένα τέτοιο χαρτί στα χέρια του, ό,τι πρέπει είναι. Επόμενη φωτό. Από σήμερα θα βάζω στον αέρα μια φωτογραφία η οποία θα είναι από το παρελθόν. Εδώ θέλω λοιπόν να σου δείξω κάποια άτομα τα οποία ήταν τρομερά μεγάλοι stars. Μπορούμε να τους ξεχωρίσουμε. Εγώ τουλάχιστον. Ναι. Αριστερά Πασχαλής. Ναι. Άντζελα Δημητρίου. Ναι. Διονυσίου. Πάνω είναι ο Νίκος Ξανθόπουλος. Ο Ξανθόπουλος, ναι. Τους άλλους τους ξέρω σίγουρα. Ο κάτω ήταν ο μεγάλος στάρ από όλους και ήταν ο Γιάννης Πετρόπουλος, μία από τις μεγαλύτερες φωνές. Και πίσω με το κόκκινο πουκάμισο είναι ο Μπουρνέλης, ο Γιάννης Μπουρνέλης, ο οποίος είχε το αναψυκτήριο Άκρων και από εκεί είναι η φωτογραφία αυτή. Τη βρήκα και μου άρεσε πάρα πολύ και είπα να τη βγάλω στον αέρα. Αν κοιτάξει τη φωτογραφία, συγγνώμη που θα πάρω έτσι από ναι. το πλάνο. Θυμάσαι που είχαμε όλοι αυτά τα θερμός, ναι, στο πικνίκ και τους ροζ πάνθυρες που ήταν τα κουκλάκια. Υπήρχαν τότε, δεν υπήρχαν ούτε τζάμπο ούτε τίποτα και είχε πάνω κάτω όλοι τα ίδια αντικείμενα είχαμε. Αλλά αυτά εδώ πέρα τα είχαν όλες οι οικογένειες και πηγαίναμε πικνίκ. Ναι. Πάντως είναι μεγάλη υπόθεση ότι... Κούκλα η Άντζελα. Ναι, δεν το συζητάω. Yeah. Η φωτογραφία αυτή, η οποία ήρθε, μου κάνει μεγάλη εντύπωση, παιδιά, γιατί στην Αμερική, ναι, είναι τρομερό. Αυτά είναι σιλό, ξέρεις. Αυτά είναι σιλό. Τα οποία έχουν κάνει, είναι μια κατοικία αυτό όλο που βλέπεις, είναι σαν βίλα, ρε παιδί μου, όπου για να πάρουν άδεια τους έβαλαν την ψυχή, γιατί απαγορεύεται κανονικά να τα πειράξει αυτά. Λοιπόν, τους δώσαν την άδεια και φτιάξανε, είναι υπερπολιτελείας. Μου έκανε μεγάλη εντύπωση και μπράβο στον άνθρωπο, στην κοπέλα που τα σχεδίασε, γιατί η γυναίκα είναι αρχιτεκτόνισσα. Λοιπόν, που τα σχεδίασε είναι καταπληκτικά. Δηλαδή, αν το ψάξετε και μπείτε και μέσα, δηλαδή, αν βάλετε σιλό στην Αμερική, θα τα βρείτε πανεύκολα. Δεν σας βάζω εγώ τα μέσα κτλ. Γιατί δεν μου αρέσει να τα κάνω αυτά. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ και είπα να το βγάλω έτσι με αυτό να κάνουμε κλείσιμο. Ωραίο, πολύ ωραίο. Λοιπόν, δηλαδή μου αρέσει πολύ σαν εικόνα πίσω το σιλό. Και απλά λέω τι ακριβώς είναι. Γι' αυτό το είπα, για να κάνω κλείσιμο αυτή τη φωτογραφία. Λοιπόν, σας υπόσχομαι ότι κάθε μέρα και σε κάθε εκπομπή που κάνουμε με το GR Express θα είναι και μία φωτογραφία του παρελθόν. Έχω μία μανία να φτιάχνω τις φωτογραφίες από ασπρόμαυρες έγχρωμες. Με τεχνητή νοημοσύνη βέβαια κτλ. Και θα σας δείξω λοιπόν μέρη της Αθήνας και όχι μόνο, αλλά και ηθοποιούς που στη δεκαετία 50 ας πούμε τους γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά, που ήταν όλα ασπρόμαυρα, εγώ θα δείχνω όλα έγχρωμα. Έτσι. Και έβγαλε και μια φωτογραφία, τώρα ανέβασε ο Νίκος Μαστοράκης, από ένα πάρτι σε ένα σκάφος με την Αλίκη Βουγιουκλάκη. Απαγορεύεται η αναδημοσίευση. Όχι, δεν πιστεύω. Όχι, απαγορεύεται. Απαγορεύει αναδημοσίευση. Ναι, αλλά επειδή είναι ασπρόμαυρη και εγώ την έκανα έκρωμη, θα μου δώσει το δικαίωμα να την παίξω τη φωτογραφία. Παπα, όχι, πας καλά. Απαγορεύεται, βρε. Το Μαστοράκη, θα πάρεις φωτογραφία του Μαστοράκη. Θες να πληρώσεις μια ζωή μετά. Μα ο Μαστοράκης είναι μέσα, δεν είμαι εγώ. Ναι, απαγορεύεται, ξέχνα το. Λοιπόν, τέλος πάντων, εγώ πάντως την έκανα έγχρωμη τη φωτογραφία και είναι καταπληκτική, παιδιά. Θα τη δεις μόνο εσύ. Θα τη δω μόνο εγώ. Ναι, τέλος πάντων. Πρέπει να την βγάλω και εντάξει. Και ο Θεός βοηθός. Περάσανε 2 ολόκληρες ώρες. Παίξαμε πολύ καλή μουσική, είπαμε θεματάρες, αναλύσαμε πάρα πολλά πράγματα. Τα σημαντικότερα θεωρώ εγώ της εβδομάδας που πέρασε. Οπότε λοιπόν
Τι μας έχει μείνει? Να δώσουμε ραντεβού ακριβώς την ίδια ώρα, πρώτα ο Θεός, εδώ. Γι' αυτό λοιπόν δεν πρέπει να λείψετε, γιατί εάν δεν σας αρέσουν τα θέματα της showbiz που παίζουμε, είμαι σίγουρος όμως ότι σας αρέσει η μουσική που παίζουμε. Γι' αυτό λοιπόν έχουμε ραντεβού. Είσαι έτοιμη να φύγουμε? Πανέτοιμη. Φιλάκια πολλά. Φιλάκια. Bye bye.